οι αθλητές, όσοι τερματίζουν επειδή το πάρκινγκ είναι κάτω από τη γραμμή τερματισμού, να πάνε στα οχήματα υποστήριξης, αλλά θα ήθελα να βγάλουν τα νούμερα τουλάχιστον, να μην ξαναπεράσουν από την γραμμή τερματισμού για να μην έχουμε διπλοεγραφές και προβλήματα. Δείχνει ακριβώς πόσο οξυδερκείς είστε, όσο βλέπετε μπροστά. Για μας η ιδέα είναι να ενώσουμε τις δύο πόλεις, οι οποίες είναι ιστορικές, να καθιερώσουμε την εκδήλωση και του χρόνου και των επόμενων χρόνων να φτάσει να έρθει στην πόλη σας ένα κομβόι 1.500 αθλητών. Να μπορέσουμε να φέρουμε από όλη την Ευρώπη κόσμο να γνωρίσει τη φιλόξενη της Κιάτισσα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ και πραγματικά θέλουμε να αγκαλιάσουμε αυτή την προσπάθεια, να γίνει θεσμός, γιατί πιστεύουμε στον αθλητικό τουρισμό, που πιστεύω ότι ερχόμενοι εδώ στην περιοχή μας θα δουν τις ομορφιές, τις φυσικές, της αρχιτεκτονικής φύσης ομορφιές και θα δουν πολλά πράγματα τα οποία ίσως είναι μοναδικά σε όλη την Ελλάδα. Παράδειγμα, εκτός από τους αγώνες που έχουμε στον Κούρινο προσεχώς τους ορεινούς, τους ορεινούς, έχουμε στα ναύτα, έχουμε στον Οτιερινό, έχουμε το σκοτωμένο νερό επάνω στον Πεντάλογο, που είναι καταπληκτικής ομορφιάς, φυσικό περιβάλλον και από τη φύση και γεωλογικά. Θέλω να πιστεύω ότι του χρόνου θα είμαστε περισσότεροι και κάθε χρόνο και καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, είμαι σίγουρη όταν ακούω τέτοιες διοργανώσεις. Καταλαβαίνω ότι πρόκειται για έναν Δήμο πολύ δυναμικό. Έχετε και συμπαραστάτες δυναμικούς. Έχω γνωρίσει κάποιους από αυτούς. Θα ήθελα να ξέρω τη συμβολή του κυρίου Γιώτη, τον οποίο γνώρισα και την προηγούμενη φορά που ήρθα στην πόλη σας. Και βέβαια όλου του Δημοτικού Συμβουλίου, του Προέδρου του Δημοτικού Συμβουλίου και θα ήθελα και των συνεργατών ακριβώς, γιατί εκείνοι είναι που υλοποιούν τελικά τις εκδηλώσεις. Και ελπίζω την επόμενη φορά και οι δημότες να μας θυμίσουν με την παρουσία τους. Θα ήθελα λίγο πιο έντονη παρουσία. Σήμερα έμαθα ότι είχατε πολλές εκδηλώσεις και έσπασα λίγο τα πράγματα. Αλλά τους υπόσχομαι ότι κάθε χρόνο εμείς θα ερχόμαστε, θα τους τσιγκλάμε λίγο ώστε να αγαπήσουν το άθλημα και κάθε χρόνο να βρίσκουμε όλο και περισσότερο κόσμο στην περιοχή μας. Σας ευχαριστούμε κύριε Δημητροπολή. Όπως ακούσατε, το όνομα μου είναι Ρεπάς, είμαι πρόεδρος ενός υποκρατικών σωματείων Μακεδονίας Θράκης και η καταγωγή μου είναι και από τη Κιάτισσα. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που τερμάτισε εδώ η δεύτερη μέρα του αγωνιστικού διημέρου που κάναμε με το Δήμο Θεσσαλονίκης και του Δήμου Βορείου και θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες προς την κυρία Δήμαρχο, όλη τη Δημοτική Αρχή και τους συνεργάτες που συνετέλεσαν σε αυτό το πάρα πολύ δύσκολο εγχείρημα, διότι η διαδρομή ήταν πανέμορφη, το τοπίο μαγευτικό και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ, όπως είπα, την κυρία Δήμαρχο και όλους τους συνεργάτες της. Ευχαριστώ πολύ. Τρέμει αυτή τη στιγμή και στην πρώτη κουβέντα του είναι τρέμει από τη συγκίνηση, όπως λέει. Είναι ευχαριστούμε για την ευκαιρία που μας δώσατε να τρέξουμε αυτόν τον αγώνα. Συγχαρητήρια σε όλους σας. Συγχαρητήρια. Σε εσάς κυρίως για την υπερπροσφάνεια. Δεύτερος αθλητής.
Μαρίνο Παράντη, καλώς, Αμάρε Παπαδέκια. Second prize is Avanti Marino from Italia, Amore Capodescia. Και τρίτος αμιλής, Ματίας Βιέρα, Γερμανός, από το μάτι του Τρίξιο. Third prize, Mila Matthias from Germany from the team of Foreign Egyptian. Αναπονομή Παραγιά. Ήταν σχεδόν 80.000 συγκεκριμένος. Αμόρ με τα ποτέκια. Congratulations. Ευχαριστώ. Δεύτερος, Μαρίνο Παράντη. Ιταλός, Αμόρ με τα ποτέκια. Και να συμμετασχολεί τα μέση να θα παρακολουθούσαν. Και τρίτος, Βίλιο Ματίας.